Συμπολίτου σας, κύριε Δήμαρχε, που ήρθε εδώ. Κοιτάξτε, η ηλικία μου επιτρέπει να κάνω φιλοφρονήσεις άγριες. Συνήθως, άμα κάνει φιλοφρόνηση, λέει αυτός ή πιασμένα τα έχει ή κάτι περιμένει από τον άλλον. Πράγμα το οποίο, ξέρετε, κατά σύμπτωση δεν είναι ο ακράτης πραγματικότητας. Έτσι είναι. Συνήθως οι φιλοφρονήσεις γίνονται διότι κάτι περιμένεις, άρα κάτι έπιασες. Έλα όμως που υπάρχουν και οι καλές μικρές Ελλάδες, έλα που απόψε εδώ είναι μια μικρή καλή Ελλάδα και λέγαμε με τον Δήμαρχο πριν ότι ένα άθροισμα από μικρές καλές Ελλάδες, όσο μικρή και αν είναι η κλίμακά τους, ενδέχεται κάποτε ένα άθροισμα αυτό, όταν η διάμετρος από τις μικρές καλές Ελλάδες που κάνουν κάτι ωραίο και ζωντανό, κάτι που είναι αυθόρμητο και ουσιώδες για το μέλλον της χώρας, λέω, όταν αυτές αρχίσουν να αυξάνουν σε μάζα η κάθε μια, ας έρθει η ώρα και ο Κύριος να το επιτρέψει, θα πάρουν επαφή μεταξύ τους οι καλές Ελλάδες και τότε ο αχταρμάς και όλο το όνειδος ενός ολόκληρου λαού που ακόμα δεν έχει αυτό συνειδητοποιηθεί για το χάλι του και τον τρώνε οι απογευματινές εφημερίδες και τον εκμεταλλεύονται για να του λένε αηδίες, τις οποίες τις χάφτει, θα έχει τελειώσει. Και τότε θα έχουμε σωθεί. Ώστε εδώ είμαι και για λόγους πολιτικούς. Θεωρώ ότι είναι άκρος πολιτική εκδήλωση η ενασχόληση μιας ομάδας ανθρώπων, ή μιας ομάδας πολιτών, ή μιας ομάδας χωριανών, ή μιας ομάδας εργαζομένων ανθρώπων, είτε με τα χέρια είτε με το μυαλό, να αναφέρονται σε αντικείμενα τα οποία προς στιγμή μοιάζουν να βγαίνουν έξω από το αντικείμενα της κυρίας Μέρκελ. Και λες πώς είναι δυνατόν. Τώρα το μουσείο για την αρχαία ελληνική τεχνολογία, τα μουσικά όργανα και πάει ο βουλευτής και ο δήμαρχος και ο παπά. Τι κάνετε ρε παιδιά, εδώ χανόμαστε. Συγγνώμη, εσείς τι κάνετε που δεν είστε εδώ απόψε για τούτο. Για να ακούσω τι κάνετε. Και γνωρίζω τι κάνει η συντριπτική πλειονότητα των αγαπητών συμπολιτών σας που δεν είναι εδώ απόψε, ακόμα και στην περιοχή. Δεν κάνει τίποτα ή κάνει πράγματα τα οποία είναι αρνητικά ή απλώς αυτοελεηνολογείται ή οπωσδήποτε βρίσκει αλλού να είναι η ερμηνεία των παθών μας. Υποστηρίζω και με αυτό θα τελειώσω ότι εάν καταφέρνουμε να βαθύνουμε σε αυτό που κάνει ο καθένας, εάν ακόμα και στην ιστορία αυτής της χώρας τη δούμε με καθαρά μάτια. Στη διάλεξη απόψε στον πύργο θα πω περισσότερα για το τι θα πει καθαρά μάτια για την ιστορία αυτής της χώρας που δεν διδάσκεται στα σχολεία. Λες και όλη η ιστορία της αρχαίας Ελλάδας είναι οι έρωτες της Ασπασίας και οι πόλεμοι του Περικλέους, άπαγε της βλασφημίας. Δεν υπάρχει πουθενά περιγραφή της οικονομίας και πουθενά περιγραφή της τεχνολογίας της αρχαίας Ελλάδας. Πώς ζούσαν αυτοί οι άνθρωποι με το σχέδιο Μάρσαλ. Πώς ζούσε αυτή η χώρα, πώς έκανε τα θαύματα που έκανε. Αυτή και άλλες χώρες. Λέω λοιπόν, εάν εμείς δεν βαθύνουμε στην ιστορία, εάν εμείς στο μετερίζει που ο καθένας είναι, δεν κοιτάζει να κάνει το καθήκον του κυρίως εθελοντικός, διότι τέλειωσαν τα ψέματα μαζί με τα λεφτά, τότε δεν έχουμε ελπίδες. Και από αυτή την άποψη πώς να μην αφήσω πρώτον το πρόβλημα της υγείας που είχα ή δεύτερον ένα πρόβλημα οικογενειακό οξύτατο το οποίο έχω για να έρθω εδώ να κολυμπήσω σε αυτή την ατμόσφαιρα που εσείς δημιουργείτε με κάτι που είναι και από απόψεως ιστορικής πρωτότυπο και από απόψεως παραδείγματος, έχουμε ανάγκη από παραδείγματα, παραδείγματος αυτενέργειας και εθελοντισμού, από απόψεως συμμετοχής της τοπικής αυτοδιοίκησης, γιατί θα μπορούσε, ξέρω, να σας πω, άμα με ρωτήσετε θα σας πω δήμους της Ελλάδας όπου ανάλογες προσπάθειες δεν αγκαλιάστηκαν με την τοπική αυτοδιοίκηση. Λέω λοιπόν πώς να μην έρθω να ζήσω και να απολαύσω και εγώ αυτή την ατμόσφαιρα. Άρα σας είμαι ευγνώμων για την ευκαιρία αυτή που μου δώσατε. Ελπίζω δε πράγματι και με κάποια μικρή βοήθεια που πιθανώς και εγώ μέσω του Υπουργείου Πολιτισμού να προσπαθήσω να δώσω ώστε να μπορέσει να βελτιωθεί από απόψεως παρουσίασης για τους ξένους περιηγητές. Για τους ξένους περιηγητές. Σπουδαία πράξη εθνικής και οικονομικής σημασίας η εγκατάσταση αυτού του μουσείου. Λέγω και με αυτά, αυτό παρηγορούμε για όσα ολίγα έχω προσφέρει και εγώ μέχρι εδώ. Άλλωστε ελπίζουμε να βγει και το καινούργιο βιβλίο του κ. Κοτσανά, το οποίο και αυτό θα είναι ένα άλλο τερατούργημα και θα είναι ογκώδες. Με έχει φάει και η ζήλια του μεταξύ. Εγώ βιβλίο για την αρχαία τεχνολογία δεν έχω βγάλει. Ένα λεύκομα των ΕΛΤΑ το οποίο ήταν έτοιμο, τυπωμένο να κυκλοφορήσει για την αρχαία τεχνολογία κτλ. Στο τέλος δεν το βγει. Το έχω εκεί και στέκεται. Δεν κυκλοφόρησε.
Εντάξει. Συγγνώμη, όπως σας προείπα, ήμουν φλίαρος, εσείς φταίτε για την προσοχή σας, για την ευγενική καλοσύνη να με καλέσετε, αλλά ακόμα και για το γεγονός ότι το ενδιαφέρον σας μου έδωσε μια τέτοια παρηγοριά και μια τέτοια ελπίδα, ώστε να ήθελα να πω ή να πούμε περισσότερα που δεν το επιτρέπει η επισημότητα αυτής της στιγμής. Ευχαριστώ πολύ. Κύριε Δήμαρχε, ελάτε στο βήμα να πείτε 2 λόγια, παρακαλώ. 2 λόγια. Όταν πριν από 5-10 λεπτά ο κύριος Τάσιος μου είπε για τις μικρές Ελλάδες, τις μικρές καλές Ελλάδες, μου ήρθε στο μυαλό ο Νίκος Αλιβιζάτος, ένας φίλος καθηγητής, συμφοιτητής και αδελφός, που μου διηγήθηκε το εξής. Λίγο πριν πεθάνει ο Κορνήλιος Καστοριάδης, τον επισκέφθηκε στο Παρίσι. Πως επισκέπτεσαι έναν δάσκαλο, έναν μεγάλο άντρα, πριν φύγει να σου αφήσει κάτι. Τον ρώτησε λοιπόν τι πρέπει να κάνει κανείς πια σήμερα στην Ελλάδα. Τι μπορεί να κάνει. Του είπε, είσαι καθηγητής, έχεις μαθητές, παιδιά έχεις, εγώ 2 του απαντά αυτός. Του λέει, προσπάθησε να βγάλεις 2 και 2 ακόμα σωστούς ανθρώπους στην κοινωνία. Κάνε το καθήκον σου στο μικρό σου χώρο. Αυτή είναι η μικρή καλή Ελλάδα που καλούμαστε να κάνουμε όλοι. Αυτή την μικρή καλή Ελλάδα κάνει χρόνια τώρα ο φίλος μας, ο κύριος Κοτσανάς. Αυτό ας προσπαθήσουμε όλοι μας και θα δείτε ότι όλα θα γίνουν καλύτερα. Να είστε καλά, κύριε Τάση, σας ευχαριστώ από την καρδιά μου που είστε εδώ. Θα παρακαλέσω τον κύριο Κοτσανά να έρθει στο βήμα. Κύριε Βουλευτά, κύριε πρόσωπε της Περιφέρειας, μου επιτρέψετε κύριε Δήμαρχε να προσφωνήσω πρώτα τους μακρινούς, κύριε Δήμαρχε Πύργου, κύριε Καθηγητά, κύριε Πρόεδρε του Λιμενικού Ταμείου, κυρίες και κύριοι. Πρώτα απ' όλα είμαι υπερβολικά συγκινημένος, καθότι πρώτα απ' όλα θέλω να ευχαριστήσω όλους σας για την τιμή που μου κάνατε να είσαστε εδώ. Ιδιαίτερα θέλω να αναφερθώ στα παιδιά από την Πάτρα. Το Σχολείο Δεύτερης Ευκαιρίας της Πάτρας είναι εδώ. Οι καθηγητές, η διευθύντρια, οι καθηγητές τους, οι μαθητές τους, ένα λεωφορείο από την Πάτρα είναι εδώ. Επίσης, να ευχαριστήσω τους μαθητές μου από το Σχολείο Δεύτερης Ευκαιρίας εδώ του Πύργου που με ετοιμούν και είναι τώρα εδώ. Βέβαια, θα μου πείτε, αν δεν ήταν οι μαθητές της Πάτρας, του Σχολείου Δεύτερης Ευκαιρίας της Πάτρας, οι μαθητές του Σχολείου Δεύτερης Ευκαιρίας του Πύργου, ποιοι θα είμαστε. Ο Δήμαρχος, ο βουλευτής και ελάχιστοι. Και ελάχιστοι μου ετοιμάται σε κάθε εκδήλωση εδώ οι ντόπιοι. Απ' την άλλη, είμαι στενοχωρημένος που η συντριπτική πλειοψηφία των συμπολιτών μας δεν τίμησε τη μέρα αυτή το μουσείο, στο οποίο μουσείο έχω αφιερώσει τη ζωή μου, πάνω από 20 χρόνια καθημερινής εργασίας, χωρίς καμιά χορηγία από κανέναν δημόσιο ιδιωτικό φορέα, προκειμένου να γίνει αυτό το πράγμα. Γιατί να γίνει? Αυτό ήταν μια αιμονή. Μια αιμονή να αποδείξω ότι η τεχνολογία των αρχαίων Ελλήνων, λίγο πριν το τέλος του αρχαίου ελληνικού κόσμου, ήταν εξαιρετικά όμοια με τη σύγχρονη τεχνολογία μας στο ξεκίνημά της. Και δεν υπερβάλλουμε σε αυτό. Για παράδειγμα, μπορώ να σας δείξω ευθύς αμέσως πίσω μου την πυροσβεστική αντλία του Ήρωνος, βελτίωση του Ήρωνος που ξεκινάει από τον Κτησίβιο, από τον 3ο αιώνα π.Χ. Λοιπόν. Από τον Κτησίβιο, λοιπόν, να δούμε το Κτησίβιο τι έκανε. Είναι αυτή εδώ η πυροσβεστική αντλία. Δίδυμη, ευολοφόρα, παλιδρομική. Όσοι έχετε δει ταινίες εποχής, θα έχετε δει στην Αμερική, στην Αγγλία, η ίδια πριν 150 χρόνια, πριν 200 χρόνια, η ίδια αντλία να πηγαίνει στη φωτιά για να σβήνει τη φωτιά. Δεν χρωστά. Κεφαλονιά τέτοια ακόμα σήμερα που λειτουργεί. Ακριβώς. Επομένως, δεν χρωστάμε μόνο εμείς στους ξένους, χρωστάνε και αυτοί. Γιατί τώρα, ξέρετε, η τεχνολογία κατοχυρώνεται, πατοντάρεται, κοστίζει. Όμως και οι ξένοι δεν τα φτιάξαν μόνοι τους, τα βρήκανε και κάπως έτοιμα. Από τους αρχαίους Έλληνες εννοώ. Δέστε την πυροσβεστική αντλία λοιπόν. Να μην σας βρέξω. Λοιπόν, πάμε χρονολογικά. Είπαμε για Κτησίβιο, σπουδαιότατο Έλληνα μηχανικό. Να πάμε σε έναν άλλο μηχανικό. Στο Φίλωνα το Βυζάντιο. Καταπληκτικές επινοήσεις του Φιλώνος, θα δείτε μέσα ένα λειτουργικό ρομπότ, την αυτόματη υπηρέτρια, να τη δούμε μέσα. Αλλά εδώ θα δούμε τη μαγική Ινοχόη. Κοιτάξτε αυτή η Ινοχόη που με την ίδια κίνηση ο Ινοχόος σέρβιρε τους καλεσμένους με ίνο, με νερό, νερωμένο ίνο, ανάλογα με την επιθυμία του καθενός, χωρίς καμία κίνηση. Νερό.
ίνος, νερωμένος ίνος, νερό, ίνος, νερωμένος ίνος. Ήλωνας, ο Βυζάντιος, 3ο αιώνας π.Χ. Και πάμε και στον Ήρωνα. Ήρωνο Αλεξανδρεύς, να δούμε το μαγικό συντριβάνι. Εδώ με το μαγικό συντριβάνι, με τη μαγική κρίνη, ο Ήρων φαίνεται να ανατρέπει τους νόμους της υδροστατικής πίεσης. Αυτό που ξέρουμε με τα συγκοινωνούντα δοχεία. Κοιτάξτε τι θα συμβεί αν ρίξω νερό στο εξωτερικό δοχείο. Θα δείτε ότι στο σωλήνα δεν θα φτάσει στο ίδιο ύψος, αλλά θα τον υπερβεί. Και μάλιστα το νερό θα κάνει ανακύκλωση. Αυτό το συντριβάνι θα δουλεύει συνέχεια. Το νερό κάνει ανακύκλωση. Δεν χάνεται. Κάνει ανακύκλωση και θα συνεχίζει να δουλεύει. Αφήνουμε τον μάγο τον Ήρωνα. Μέσα μπορείτε να δείτε 300 εκθέματα και τα μουσικά όργανα δίπλα. Και θα βγάλω στο τέλος να δείτε μέσα το ρολόι του Αρχιμίδη που το έχω έτοιμο να δουλέψει και του Κτησίδιου και μερικά ακόμα. Και να πάμε και λίγο στον Πυθαγόρα. Υπάρχει λόγος που πάμε στον Πυθαγόρα. Βέβαια, αφήσαμε τον Πλάτωνα, το ξεκινητή του Πλάτωνα μέσα, το Αριστοτέλη και πολλά άλλα πράγματα. Αλλά δούμε λίγο την κούπα του Πυθαγόρα. Ένας σπουδαίος δάσκαλος εκτός των άλλων, ο οποίος ήθελε με την κούπα του να διδάξει την ανάγκη της στήρησης, βλέπετε το συντριβάνι συνεχίζει να δουλεύει, της ανάγκης της στήρησης των ορίων. Αν δεν τηρούμε τα όρια, αν έχουμε την ύβρη, θα ακολουθήσει η νέμεσης. Αν είμαστε αλαζόνες, πλεονέκτες, δεν βάζουμε όρια, θα έρθει η τιμωρία. Να δούμε την κούπα του Πυθαγόρα. Αν τη ρίξω νερό μέχρι το όριο, παραμένει έτσι ο Πυθαγόρας. Το άρεσε το κρασί. Είτε να πίνει ένα ποτήρι την ημέρα και μέχρι το όριο αυτό που βλέπετε εδώ. Μέχρι εκεί το συγκρατεί. Και το έχει και το πίνει. Αν το ξεπεράσει, μέχρι εκεί, αν τηρήσει το όριο, βλέπετε, έχει το κρασί του και μπορεί να το πει. Αν το ξεπεράσει, δεν θα χάσει μόνο το παραπάνω, θα το χάσει όλο. Για κοιτάξτε. Παρακαλώ, δεν θα το κρατήσετε. Και θα δείξετε ότι άδειασε όντως όλο. Επίσης, τελειώνω παιδιά, δεν έχω κάτι περισσότερο. Επίσης, είναι εξαιρετικά μεγάλη χαρά σήμερα, γιατί μου κάνει την εξαιρετική τιμή και εγκαινιάζει το μουσείο ο κύριος Θεοδόσης Τάσιος. Όταν άκουσα για εγκαίνια, δεν μπορούσα να σκεφτώ κανέναν άλλον άνθρωπο που θα μπορούσε να το εγκαινιάσει εκτός από τον κύριο Θεοδόση Τάσιο. Επίσης, θα του προσφέρω ένα δώρο, ένα έκθεμα του μουσείου, που τον εκφράζει απόλυτα. Είναι η κούπα του Πυθαγόρα. Δεν σας δίνω τη χρησιμοποιημένη ή τη μεταχειρισμένη, είναι του κουτιού. Εκτός και θέλετε να δοκιμάσουμε αν δουλεύει. Να περάσουμε λίγο μέσα να δούμε την κορδέλα πρώτα. Την κορδέλα πριν πάμε. Έλα να εκεί κάτσε.